Γεια σας. Πολλοί ερμηνευτές, παλαιοί και νέοι, λένε ότι στην αιωνιότητα θα υπάρχει μία κατηγορία σωσμένων ανθρώπων, οι οποίοι θα κατοικούν όλοι μαζί σε ένα τόπο. Για τον τόπο που θα κατοικούν οι γνώμες διείστανται. Κάποιοι λένε ότι ο τόπος αυτός είναι ο Παράδεισος, άλλοι λένε ότι είναι η Νέα Ιερουσαλήμ, ενώ κάποιοι άλλοι λένε ότι θα κατοικούν στο Νέο Ουρανό. Εμείς σήμερα θα αποδείξουμε ότι πρώτον, στην ατελεύτητη αιωνιότητα θα υπάρχουν δύο κατηγορίες σωσμένων ανθρώπων. Η πρώτη κατηγορία σωσμένων είναι οι νήφοι και η δεύτερη είναι τα έθνη, που μας περιγράφει ο Ιωάννης στο 21ο κεφάλαιο της Αποκάλυψης. Το δεύτερο που θα αποδείξουμε είναι ότι οι σωσμένοι στην αιωνιότητα θα ζουν σε δύο διαφορετικούς τόπους. Αυτό που πιστεύουμε εμείς είναι ότι η νύφη του αρνίου θα μένει στη Νέα Ιερουσαλήμ, ενώ τα έθνη που δεν ανήκουν στη νύφη θα κατοικούν στη νέα γη που θα φτιάξει ο Κύριος. Πάμε όμως να αποδείξουμε αυτά που λέμε. Ο Ιωάννης, αφού μας έγραψε στο 20ο κεφάλαιο της Αποκάλυψης για την μάχη που θα κάνει ο Σατανάς εναντίον της Ιερουσαλήμ και για την τελική κρίση που θα κάνει ο Παντοκράτορας, στο 21ο και στο 22ο κεφάλαιο μας μιλάει πλέον για την ατελεύτητη αιωνιότητα. Ότι τα δύο κεφάλαια 21 και 22 περιγράφουν την ατελεύτητη αιωνιότητα και όχι την επίγεια βασιλεία, θα το αποδείξουμε αμέσως παραθέτοντας 8 εδάφια. Η Γραφή μας λέει: πρώτον, βλέπει ουρανό νέο και γη νέα, και είδον ουρανό νέον και γη νέα. Δεύτερον, στη νέα γη που βλέπει ο Ιωάννης δεν υπάρχει θάλασσα, και η πρώτη γη παρήλθε και η θάλασσα δεν υπάρχει πλέον. Τρίτον, στη νέα οικονομία της ατελεύτητης αιωνιότητας δεν υπάρχει θάνατος και ο θάνατος δεν θέλει υπάρχει πλέον. Τέταρτον, στη νέα κατάσταση δεν υπάρχει πένθος, κραυγή και πόνος. Ούτε πένθος, ούτε κραυγή, ούτε πόνος δεν θέλουσι υπάρχει πλέον. Πέμπτον, μας λέει επίσης ότι τα πρώτα, δηλαδή η προηγούμενη κατάσταση πραγμάτων, παρήλθε, διότι τα πρώτα παρήλθουν. Έκτον, στη νέα οικονομία όλα είναι νέα και είπε ο καθήμενος επί του θρόνου, ιδού κάμνω νέα τα πάντα. Έβδομον, μας λέει επίσης ότι στη νέα κατάσταση δεν υπάρχει ναός και ναόν δεν είδω εν αυτή. Και τέλος 8, στην αιωνιότητα δεν υπάρχει νύχτα και νύξ δεν θέλει είστε εκεί. Τα εδάφια λοιπόν που μόλις αναφέρομαι καταδεικνύουν ότι τα κεφάλαια 21 και 22 περιγράφουν την ατελεύτητη αιωνιότητα. Άρα και ό,τι γράφεται μέσα σε αυτά τα δύο κεφάλαια ανήκει στην αιωνιότητα. Όπως είπαμε, θα αποδείξουμε ότι πρώτον, οι σωσμένοι ανήκουν σε δύο κατηγορίες και δεύτερον, αυτές οι δύο κατηγορίες σωσμένων θα μένουν σε ξεχωριστό τόπο στην ατελεύτητη αιωνιότητα. Η νύφη του αρνίου θα μένει στη Νέα Ιερουσαλήμ, ενώ τα έθνη των σωζωμένων θα μένουν στη νέα γη που θα φτιάξει ο Κύριος. Αυτό θα το αποδείξουμε με 5 επιχειρήματα. Το πρώτο επιχείρημά μας ότι στην αιωνιότητα θα υπάρχουν δύο κατηγορίες σωσμένων ανθρώπων είναι διότι διαβάζουμε ότι το αρνείο θα παντρευτεί την νύφη του και ότι στο γάμο θα παραστούν και οι καλεσμένοι. Και διαβάζουμε: «Ας χαίρουμε και ας αγαλώμεθα και ας δώσουμε τη δόξα εις αυτόν, διότι ήρθε ο γάμος του αρνίου και η γυνή αυτού ητίμασε εαυτήν και εδόθη εις αυτήν να ενδυθεί βύσσινον καθαρών και λαμπρών, διότι το βύσσινον είναι τα δικαιώματα των Αγίων». Και λέγει προς εμέ: «Γράψουν, μακάρι και κλειμένοι εις το δείπνο του γάμου του αρνίου». Από τα εδάφια που μόλις διαβάσαμε γίνεται σαφές ότι άλλοι είναι αυτοί που αποτελούν την νύφη και άλλοι είναι καλεσμένοι στο γάμο της νύφης με το αρνίο, οι οποίοι βέβαια δεν ανήκουν στη νύφη. Το πότε γίνονται οι γάμοι, ότι γίνονται στην αρχή της ατελεύτητης αιωνιότητος, το έχουμε διευκρινίσει στην εκπομπή που κάναμε
η μεγαλύτερη εσχατολογική ψευτοδιδασκαλία και την οποία την έχουμε στην περιγραφή του βίντεο για όποιον θέλει να την ακούσει. Το δεύτερο επιχείρημά μας, ότι στην αιωνιότητα θα υπάρχουν δύο κατηγορίες σωσμένων ανθρώπων οι οποίοι θα κατοικούν σε δύο διαφορετικούς τόπους, είναι διότι διαβάζουμε «Και είδον ουρανών νέων και γη νέαν, διότι ο πρώτος ουρανός και η πρώτη γη παρήλθε και η θάλασσα δεν υπάρχει πλέον». Ο Κύριος λοιπόν θα φτιάξει μια νέα γη, σε αντίθεση με την υπάρχουσα, όπου τα νερά μόνο των ωκεανών καλύπτουν το 71% της επιφάνειας της γης. Αυτή η νέα γη δεν θα έχει θάλασσα. Ο λόγος που θα φτιάξει νέα γη είναι διότι αυτή θα κατοικείται από τα έθνη των σωσμένων, οι οποίοι δεν ανήκουν στην ύφη. Τα έθνη λοιπόν θα κατοικούν στη νέα γη, ενώ η νύφη στη Νέα Ιερουσαλήμ. Το τρίτο επιχείρημά μας, ότι στην αιωνιότητα θα υπάρχουν δύο κατηγορίες σωσμένων ανθρώπων, οι οποίοι θα κατοικούν σε δύο διαφορετικούς τόπους, είναι διότι διαβάζουμε «Και τα έθνη των σωζωμένων θέλουσι περιπατεί εν το φωτί αυτής, και οι βασιλείς της γης φέρουσι τη δόξα και την τιμήν αυτών εις αυτήν». Οι δύο λέξεις που λέει ο Βάβας των σωζωμένων δεν υπάρχουν στο κείμενο. Η Γραφή λοιπόν μας λέει ότι τα έθνη θέλουσι περιπατεί εν το φωτί αυτής. Τα έθνη λοιπόν θα περιπατούν, αλλά δεν θα μένουν στη Νέα Ιερουσαλήμ. Θα έρχονται και θα επισκέφτονται αυτήν. Και μέσω των βασιλιάδων τους θα αποδίδουν την ωφελόμενη τιμή στη Νέα Ιερουσαλήμ. Το ότι οι βασιλείς της γης που λέει η Γραφή είναι της νέας γης είναι ηλίου φαϊνότερο, διότι αποδείξαμε παραπάνω με τα 8 εδάφια που παραθέσαμε ότι τα κεφάλαια 21 και 22 ανήκουν στην τελική κατάσταση πραγμάτων, δηλαδή στην ατελεύτητη αιωνιότητα. Άρα οι βασιλείς της γης που λέει η Γραφή είναι της νέας γης που έφτιαξε ο Κύριος για να κατοικείται. Όπως μας είπε ο Ιωάννης, «Και είδον ουρανών νέων και γη νέαν». Για το ποιοι είναι οι βασιλείς της γης έχουν υποθεί από τους ερμηνευτές, οι οποίοι δεν βλέπουν αυτό που λέμε οι παρακάτω θέσεις. Κάποιοι λένε ότι αυτοί οι βασιλείς είναι αυτοί που είχαν εξουσία κάτω στη γη και θα φέρουν τιμητικά τον τίτλο. Άλλοι ερμηνευτές λένε ότι αυτοί είναι οι ευσεβείς βασιλείς, Δαβίδ, Εζεκίας, Ιωσαφάτ κλπ. Άλλοι λένε ότι οι βασιλείς είναι αυτοί που ανήκουν στην Εκκλησία. Η νέα γη λοιπόν θα έχει βασιλείς και αυτοί θα αποδίδουν την τιμή στον Κύριο, ο οποίος θα έχει το θρόνο του στη Νέα Ιερουσαλήμ. Κατά το γεγραμμένο, «Και ουδέν ανάθημα θέλει είστε πλέον, και ο θρόνος του Θεού και του αρνίου θέλει είστε εν αυτή, στη Νέα Ιερουσαλήμ». Το τέταρτο επιχείρημά μας, ότι στην αιωνιότητα θα υπάρχουν δύο κατηγορίες σωσμένων ανθρώπων, οι οποίοι θα κατοικούν σε δύο διαφορετικούς τόπους, είναι διότι ο Ιωάννης επαναλαμβάνει ουσιαστικά το εδάφιο 24 στο εδάφιο 26, για να το συνειδητοποιήσουν όσοι ασχολούνται με την Αποκάλυψη, ότι τα έθνη μαζί με τους βασιλιάδες τους που κατοικούν στη Νέα Γη θα είναι επισκέπτες της Νέας Ιερουσαλήμ. Και διαβάζουμε «Και θέλουσι φέρει», εννοεί η βασιλείς της Νέας Γης, «τη δόξα και την τιμή των εθνών εις αυτήν, στη Νέα Ιερουσαλήμ». Ο Ιωάννης μας λέει ότι θα φέρουν τη δόξα και την τιμή τους στη Νέα Ιερουσαλήμ. Το ρήμα «φέρνω» που χρησιμοποιεί εδώ ο Ιωάννης είναι διότι οι βασιλείς των εθνών μεταφέρουν και προσφέρουν τη δόξα τους και την τιμή τους στη Νέα Ιερουσαλήμ. Και τέλος το πέμπτο επιχείρημά μας, ότι στην αιωνιότητα θα υπάρχουν δύο κατηγορίες σωσμένων ανθρώπων και οι οποίοι θα κατοικούν σε δύο διαφορετικούς τόπους, είναι διότι αυτό που θα γίνει στην ατελεύθητη αιωνιότητα που περιγράφει ο Ιωάννης θα έχει ξαναγίνει στη Μεσσιανική Βασιλεία σε πρώτο πλέον ιστορικό επίπεδο. Και εξηγούμαστε. Σε πρώτο επίπεδο η προφητεία του Ιωάννη θα εκπληρωθεί στην επίγεια βασιλεία, όταν τα έθνη της γης θα κάνουν ιερές αποδημίες ερχόμενοι στην Ιερουσαλήμ για να αποδίδουν την τιμή στο βασιλιά Ιησού Χριστό, όπως λέει η Γραφή. «Και από νέα σελήνης έως άλλης,
και από Σαββάτο έως άλλο. Θέλει έρχεστε πάσα σάρξ, δια να προσκυνεί ενώπιον μου, λέγει Κύριος. Και αλλού λέει, και πας ώστις υποληφθεί εκ πάντων των εθνών, των ελθόντων κατά της Ιερουσαλήμ, θέλει ανεβαίνει κατέτος, δια να προσκυνεί τον βασιλέα, τον Κύριο των δυνάμεων, και να εορτάζει την εορτή της κοινοπηγίας. Έτσι και στην αιωνιότητα θα γίνεται, όπως διαβάσαμε παραπάνω. Τα σωσμένα έθνη θα έρχονται στη Νέα Ιερουσαλήμ και θα αποδίδουν μέσω των βασιλιάδων τους τη δόξα και την τιμή σε αυτήν. Για τα επίπεδα εκπλήρωσης των προφητιών έχουμε μιλήσει στην τρίτη μας εκπομπή με θέμα τα επίπεδα εκπλήρωσης των προφητιών. Το link το παραθέτουμε στην περιγραφή του βίντεο για όποιον θέλει να την ακούσει. Ευχόμαστε ο Θεός να σας ευλογεί πλούσια.